κάθε μας στιγμή. Κοίταξε, εγώ πρώτα απ' όλα σκέφτηκα πώς θα είναι ο Χάρης ευτυχισμένος. Και τώρα αυτό σκέφτομαι, πώς θα είναι ο Χάρης ευτυχισμένος. Γιατί έχω βάλει τη δική μου τη ζωή στο περιθώριο. Μπορεί να είναι λάθος και πολλοί μου λένε ότι είναι λάθος. Αλλά προς το παρόν νομίζω ότι αυτό είναι προτεραιότητα στη ζωή μου. Και θέλω ο Χάρης να ζήσει ορισμένα πράγματα, να ζήσει αυτή τη μεγάλη αγάπη που είχαμε, να ζήσει σε αυτή τη χώρα. Του δημιουργώ αναμνήσεις από τον μπαμπά του, γιατί στην ουσία δεν έχει πολλές. 2,5 ετών ήταν ο Χάρης. Δεν φοβάσαι μήπως δεν αγαπήσει ποτέ ξανά? Εγώ? Δεν είμαι σίγουρη. Εσύ κλαίω εγώ, βρε, τι είναι αυτό? Είμαι σίγουρη ότι δεν θα αγαπήσω ξανά. Είσαι σίγουρη? Έτσι. Υπάρχουν πολλών ειδών αγάπες. Αλλά κάθε τι είναι μοναδικό στη ζωή μας. Δεν το ξαναζούμε με τον ίδιο τρόπο ποτέ. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν είναι λίγο άδικο που λες για τον εαυτό σου, αλλά και για τον άνθρωπο? Είσαι πολύ νέα για να πεις ότι εγώ τελειώνω εδώ τη ζωή μου. Είναι και κρίμα δηλαδή. Είναι. Η ζωή είναι πολύ μικρή. Ναι, ναι, είναι άδικο. Δεν ξέρω. Έτσι νιώθω τώρα. Πως έτσι ποτέ δεν θα ξαναγαπήσεις όποια ζωή και να ζήσεις. Τώρα νιώθω... νιώθω γλυκά, πολύ γλυκά. Με πλημμυρίζει μια μεγάλη γλυκά όταν τον σκέφτομαι. Ο πόνος έδωσε τη θέση του σε μια γλυκιά, πολύ γλυκιά ανάμνηση. Γιατί πια είναι κάτι που δεν μπορώ να τα αλλάξω και αυτό είναι που συνειδητοποίησα. Αυτό μου πήρε πάρα πολύ καιρό να συνειδητοποιήσω. Ότι δεν μπορώ να τα αλλάξω. Αυτό είναι που με τρελαίνει στη ζωή μου. Όταν δεν μπορώ να αλλάξω κάτι που δεν μου αρέσει. Δεν μου άρεσε ποτέ να ακούω το όχι ως απάντηση και δεν γίνεται. Γι' αυτό μαλώνω με τους Αιγύπτιους εδώ πολύ συχνά. Τι θα πει δεν γίνεται? Δεν μου αρέσει το όχι και δεν γίνεται ως απάντηση. Δεν μπορούσα να συνειδητοποιήσω πώς δεν μπορεί να γίνει ο Αντώνης καλά. Δεν το δέχτηκα μέχρι την τελευταία στιγμή. Από κανένα γιατρό. Αν μπορούσα να γυρίσω τον κόσμο ανάποδα, θα το είχα κάνει. Τώρα συνειδητοποίησα ότι δεν αλλάζει αυτό. Τώρα το συνειδητοποίησα και ζω με αυτή τη λογική τώρα πια, ότι δεν αλλάζει. Και αφού δεν αλλάζει, πρέπει να μάθω να ζω μαζί του. Για τον εαυτό σου τι σκεφτεί να κάνεις? Κοίταξε, τώρα σιγά σιγά με τον εαυτό μου, αυτό που κάνω είναι να κάνω λίγο γυμναστική, μαθαίνω αραβικά. Πια όχι τα αραβικά που μπορώ να συνεννοηθώ στον δρόμο, έτσι να διαβάζω, να γράφω. Διαβάζω, βγαίνω με φίλους, ίντερνετ, η μόδα της εποχής και σιγά σιγά θέλω να ασχολούμαι λίγο και με τη δουλειά. Κάτι να γράφω από εδώ, θα δούμε. Στην Ελλάδα πότε θα ξανάρθεις? Οριστικά? Ναι. Δεν ξέρω.